ιδιωτική παραγωγή μπορεί να παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο στο νέο μοντέλο ανάπτυξης της περιοχής μας. Πώς θα εκπαιδεύσουμε τους κτηνοτρόφους μας στη βέλτιστη διαχείριση της κοπριάς και στη δημιουργία βιολογικής λίπανσης και πώς θα εξασφαλίσουμε συνεχή κατάρτιση των γεωργών και των κτηνοτρόφων στις νέες εξελίξεις. Ο τουρισμός στη Φλόρινα απαιτεί ένα νέο αναπτυξιακό άλμα. Πώς θα αναπτύξουμε το συνεδριακό τουρισμό και πώς θα συνδέσουμε όλα τα αξιοθέατα της περιοχής μας με σύγχρονες εφαρμογές smartphones. Δεν πρέπει να αφήσουμε τη Δυτική Μακεδονία να χάσει τον ενεργειακό της χαρακτήρα. Ο νέος αγωγός φυσικού αερίου προς τη Δυτική Μακεδονία δίνει τη δυνατότητα δημιουργίας στην περιοχή του Αμυντέου μιας κοιλάδας υδρογόνου. Είναι μια πλήρης αλυσίδα αξίας του υδρογόνου που συνδυάζει παραγωγή, υποδομή και χρήση. Οι δυνατότητες της Φλόρινας στον τομέα του πολιτισμού είναι πολύ μεγάλες. Πώς θα καταστήσουμε λοιπόν τη Φλόρινα κέντρο κινηματογράφου, αξιοποιώντας όλη την πολιτιστική κληρονομιά που μας άφησε ο Θεόδωρος Αγγελόπουλος και πώς θα στηρίξουμε τις δράσεις των πολιτιστικών συλλόγων, αναδεικνύοντας τα ήθη και τα έθιμα της περιοχής μας.